πώς αναζητάμε βιβλιογραφικές πηγές στην online ψηφιακή βιβλιοθήκη ERIC. Ανοίγουμε μια καινούργια καρτέλα στο φιλομετρητή μας και γράφουμε ERIC με λατινικά. Η αναζήτηση μας δίνει 7 εδώ τα αποτελέσματα. Το πρώτο πάνω είναι η ψηφιακή βιβλιοθήκη στην οποία αναφερόμαστε. Εδώ είναι η πρώτη σελίδα και σε αυτό το πλαίσιο θα γράψουμε το περιεχόμενο της αναζήτησής μας. Ας πούμε πως μας ενδιαφέρουν τα digital games. Πατάμε search και αυτά εδώ είναι τα αποτελέσματα, τα πρώτα αποτελέσματα. Βλέπουμε ότι μας έχει δώσει 901 αποτελέσματα. Για να περιορίσουμε τα αποτελέσματά μας, ψάχνουμε κάτι πιο συγκεκριμένο. Αριστερά υπάρχουν επιλογές για να περιορίσουμε τα αποτελέσματα. Ας πούμε ότι μας ενδιαφέρει όσον αφορά την ημερομηνία έκδοσης τα 5 τελευταία χρόνια. Δίπλα βλέπουμε και τους αριθμούς στους οποίους αναφέρεται η αναζήτηση. Μας ενδιαφέρει επίσης να είναι άρθρο και θα περιορίσουμε και το επίπεδο της εκπαίδευσης σε junior high school. Αμέσως τα αποτελέσματα γίνανε 18. Από τα 18 άρθρα βλέπουμε τον τίτλο του άρθρου και την περίληψη και ψάχνουμε να δούμε τι είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Κρίνουμε ότι αυτό το άρθρο ενδιαφέρει το θέμα μας, έχουμε την περίληψη, πατάμε download το PDF, υπάρχει ολόκληρο το PDF και το κατεβάζουμε στον υπολογιστή μας. Το αποθηκεύουμε στη θέση που θέλουμε. Ας βάλουμε στην επιφάνεια εργασίας ένα φάκελο με τίτλο Digital Games και αποθηκεύουμε και το άρθρο μας. Μπορούμε να ψάξουμε και για επόμενα άρθρα, συνεχίζοντας. Ας πούμε ότι μας ενδιαφέρει και αυτό το άρθρο, εδώ δεν γράφει κατευθείαν PDF, λέει Direct Link. Το πατάμε και θα μας βγάλει απευθείας στη σύνδεση του άρθρου. Βλέπουμε ότι και το συγκεκριμένο άρθρο έχει το PDF, το οποίο κατεβαίνει αυτόματα. Και το αποθηκεύουμε και αυτό στον υπολογιστή μας. Στον ίδιο φάκελο, στο φάκελο Digital Games. Και συνεχίζουμε την αναζήτηση, ανάλογα με το πόσα άρθρα θέλουμε να βρούμε για να κάνουμε τη δουλειά μας.